παραπάνω. Μπορείς να μου πεις πώς σε λένε? Ονομάζομαι Ανδρέας Παπαδόπουλος και είμαι εδώ για να κάνουμε τη συνέντευξη σήμερα. Χαίρομαι που ήρθες σήμερα και ελπίζω να αισθάνεσαι άνετα κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας. Να σε ενημερώσω επίσης ότι η θέση για την οποία κάνουμε αυτή τη συνέντευξη είναι αυτή του αποθηκάρη. Βλέπω ότι τελείωσες το σχολείο πριν από 3 χρόνια. Θα ήθελα να μου πεις σε ποιες δουλειές έχεις εργαστεί από τότε. Έχω εργαστεί κυρίως στην εστίαση για μερικά χρόνια. Σου άρεσε η δουλειά στην εστίαση? Ναι, μου άρεσε αρκετά. Είμαι κοινωνικός χαρακτήρας και εκεί γνωρίζεις αρκετό κόσμο. Χαίρομαι που το ακούω. Μπορείς να μου πεις γιατί θέλεις να αλλάξεις τομέα και να δοκιμάσεις κάτι διαφορετικό αυτή τη στιγμή? Θέλω να αλλάξω δουλειά γιατί θέλω ένα σταθερό ωράριο. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Η ανάγκη για περισσότερη σταθερότητα και περισσότερο ισορροπημένη καθημερινότητα είναι λογική. Θα ήθελα να σου πω ότι η δουλειά στην αποθήκη είναι πολύ διαφορετική σε σχέση με την εστίαση. Μπορείς τώρα, αν θέλεις, να ρωτήσεις οτιδήποτε σχετικά με την εταιρεία ή τη θέση του αποθηκάρη. Τι άλλες υποχρεώσεις θα έχει η θέση του αποθηκάριου? Τα βασικά καθήκοντα περιλαμβάνουν παραλαβή και τακτοποίηση εμπορευμάτων στον χώρο της αποθήκης, οργάνωση και διατήρηση της αποθήκης σε τάξη, έτσι ώστε τα προϊόντα να βρίσκονται πάντα στη σωστή θέση, προετοιμασία των παραγγελιών προς αποστολή σε πελάτες. Έχεις κάποια επιπλέον ερώτηση? Όχι, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα που τα είπαμε.